οι συλλογές, μια πρόσφατη ιστορία το 1962, Λευκή Ακτή το 1966, η πολύ καθοριστική για την όλη πορεία του Φύλλα Φτερά το 1977, στις σελίδες της οποίας εύκολα διακρίνει κανείς τη θεματική πρόοδο του συγγραφέα όσον αφορά τα εκφραστικά του μέσα, αλλά και κυρίως την πυκνότητα του κειμένου, αλλά και τον απρόσκοπτο ρυθμό σε συνδυασμό πάντα με μια μοναδικής εντάσεως συναισθηματική φόρτιση, η οποία μαγνητίζει από την πρώτη μέχρι και την τελευταία σελίδα, ακόμη και των πιο διαφορετικών αισθητικών αντιλήψεων αναγνώστη. Πάντως, αν ο τίτλος της εν λόγω συλλογής μας ειδοποιεί εμέσως πλην σαφώς για την όχι και τόσο καλή εσωτερική διάθεση του Αλεξανδρόπουλου κατά την περίοδο εκείνη, αφού ήδη από μόνος του μας προειδεάζει ότι πρέπει να ετοιμαστούμε ώστε να περιμένουμε στις σελίδες της να μας εκπαιδευτούν τα αντιφατικά συναισθήματα μιας ζωής που τινάχτηκε εδώ και εκεί στον αέρα, πράγμα που άλλωστε συνέβη, ο τίτλος της επόμενης, η ένατη πληγή, κάνει ακριβώς το αντίθετο. Έρχεται να μας κατευνάσει την αμεσότητα της έντασης, αφού η όραση τώρα πλέον υπησέρχεται όλο και σε λεπτότερες πτυχές, πιο διαχρονικές, εξετάζοντας μάλιστα τα γεγονότα μέσα από μια διάθεση τρυφερή, έως και αποδοχής ή συγκατάβασης, θα τολμούσα να έλεγα. Και όλα αυτά εκπεφρασμένα με μια γλώσσα εξόχως δυναμική και χυμώδη, με μια γλώσσα η οποία δεν καταδεικνύει άμεσα, αλλά υποδηλώνει αυτό που θέλει έμεσα, διακριτικά και με εξαιρετική καλλιέργεια, ενώ ταυτοχρόνως δημιουργεί εικόνες και τοπία ποιότητας υψηλής, έτσι καθώς και η θεματογραφία εκτείνεται με χαρακτηριστική ευκαινησία μέσα στο χώρο και το χρόνο, ευρισκόμενη μάλιστα πολύ μακριά από τους πεπατημένους τρόπους με τους οποίους μια υπόθεση τόσο σοβαρή σαν το δράμα εκείνης της γενιάς δηλαδή, αντί να τονιστεί σωστά, λογοτεχνικώς κατακρεουργήθηκε με την ευκολία που πολλές φορές από άλλους συγγραφείς παρουσιάστηκε. Ως εκ τούτου λοιπόν, άνθρωποι ξεριζωμένοι στην προκειμένη περίπτωση, βαθύτερα ξένοι μεταξύ τους, με αναπάντητα ερωτηματικά, χιλιάδες αναπάντητα ερωτηματικά, να τους διαβρώνουν αργά τα σοφικά, αλλά και όνειρα ταπεινά στην ουσία, επίγεια που δεν εκπληρώθηκαν, να χρωματίζουν κάθε εκδήλωσή τους με τη θλίψη και το αδιόρατο εκείνο παράπονο της διάψευσης, δίνουν την ευκαιρία στον Αλεξανδρόπουλο να δημιουργήσει μέσα από τη μελέτη τους μια από τις πιο κρουστές συλλογές της σύγχρονης διηγηματογραφίας μας. Αστεί ακόμη, προλετάριοι, χωριάτες, επαναστάτες που μόλις τώρα μαθαίνουν μέσα από τα καινούργια δεδομένα της καθημερινότητας, σιγά σιγά και με λάθη μάλιστα και αντιφάσεις τρομερές, την πρωτόγνωρη για αυτούς αλφάβητο της νέας τάξης πραγμάτων που επέβαλε ο σοσιαλισμός, επιτίδιοι σαν αυτούς που κάθε φορά από κάθε κατάσταση ξεφυγούν, ναύτες στα λιμάνια, αντροπαρέες που υμνούν με τον μεγαλύτερο λόγο της έλλειψης σεβασμό το θήλι, εμιγκρέδες, κοριτσάκια ορφανά, πανέμορφες παλαιές αρχόντισσες, γιατί η αρχοντιά είναι λάμψη που ποτέ, ακόμη και κάτω από τις πιο δύσκολες συνθήκες, δεν σβήνει, γυναίκες μελαγχολικές που πέρασαν από καρδιά σε καρδιά σαν έκθετο εμπόρευμα από χέρι σε χέρι, μόνο και μόνο για ένα απάγιο σκληροτράχυλη τάχα, πριν όμως αγιάτρευτα ευαίσθητοι μοναχικοί πρώην αγωνιστές που ψάχνουν να βρουν και πάλι την πατρίδα τους στα πικρά ραδίκια της ξενιτιάς, άνθρωποι αποτρόπαια εν γέννη, ανεπανόρθωτα σπαραγμένοι, σημαδεμένοι στην κυριολεξία, περιπλανόμενοι από τη Μόσχα έως τη Μαύρη Θάλασσα, από την Κεφαλονιά μέχρι την Κριμαία και την πόλη, τυλιγμένοι μέσα σε μια υφέρπουσα φθορά, πολύ συχνά σε μια ενός περίεργου κρυφού μεσοπολέμου μισοερειπωμένη παρακμή, έχοντας περάσει σε φθινόπορα ζωής, πιο σωστά θα έλεγα,
παρέχουν με τις πράξεις και τις κινήσεις τους στο συγγραφέα ευκαιρίες τις οποίες πράγματι αυτός άγγιξε με άφαρτη ευαισθησία και προσοχή ιερή, για να μας υπενθυμίσει σαν συμπέρασμα όλων αυτών στο τέλος, ότι πίσω από κάθε φανερή ενέργειά μας, από κάθε νεύμα ή κίνησή μας, δεν κρύβονται παρά μόνο οι ανεκπλήρωτες επιθυμίες μας, εκείνες ακριβώς που αφήνουν κατά βάθος την ψυχή μας ακάλυπτη και τη μοίρα μας ανεμπόδιστη να μας προκαθορίσει.